Και περνάμε στο δεύτερο κατά σειρά αγώνα. Καλατζίδης Περίκου. Καλατζίδης μαύρο μπλε σορτσάκι. Περίκου, συγγνώμη, μαύρο άσπρο. Είναι ένας τεχνικός αγώνας, βλέπεις που φοράνε τα προστατευτικά οι αθλητές. Αλλαγές θυμάτων. Έχουμε το λεγόμενο clinch. Πιέζει ο Καλατζίδης να κάνει ένα takedown. Και πάνω το... Ναι! Ωραίο takedown του Καλατζίδη. Έχει half side. Τώρα στο mount. Εδώ τώρα τι πρέπει να κάνει ο Περίκου Τζόρτζ από κάτω? He has to flip him around. Yeah, Πρέπει να το γυρίσει. Πρέπει να το γυρίσει, πρέπει να βρει έτσι. Αλλά πόσο εύκολο είναι να τα δέχεσαι τώρα χτυπήματα, όπως τώρα αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι να γυρίσει ανάποδα, θα κάνει θα του δώσει την πλάτη και έχει πρόβλημα. So πρέπει να πάρει αέρα, να σηκώσει με τα πόδια. Αυτό που έλεγες πάει να γίνει. Μάνα μου. Το σετάρι βλέπω προσπαθεί να το γυρίσει. Ο Καλατζίδης είναι από πάνω, πιέζει. Εδώ ο διαιτητής ελέγχει. Κάτι έγινε με το γάντι. Έχει ανοίξει το γάντι του Καλατζίδη. Εδώ αν δέσει τα πόδια τώρα, αν δέσει τα πόδια, τα οποία το χάσε. Εδώ ο Περίκου το λάθος που κάνει είναι ότι δίνει εύκολα την πλάτη. Δίνει εύκολα ότι τον έχει δέσει εδώ. Έχει περάσει τα άγκιστρα που λέμε στα πόδια. Κοιτάει να μπορέσει. Πάντως ο Καλατζίδης κάνει έξυπνο παιχνίδι, γιατί δεν βιάζεται να κάνει ό,τι κίνηση είναι να... Κοιτάει να σετάρει να πάρει την πλάτη εύκολα. Οδηγείς στον Καλατζίδη να αρχίσει να χτυπάει. 10 δευτερόλεπτα. Εδώ πάει για το τσόκ. Δεν μπορεί να κάθεται εκεί. Τέλος του γύρου. Εδώ ο γύρος είναι ξεκάθαρα του Καλατζίδη. Κούραση και στους δύο αθλητές. Οδηγίες. Ο Περίκου τώρα πρέπει να κρατήσει την απόσταση. Να μην αφήσει τον Καλατζίδη να του κάνει takedown όσο να τον πάει στο έδαφος, γιατί βλέπει ότι εκεί είναι το αδύναμό του σημείο.
Πρέπει να αλλάξει την τακτική. Πρέπει να αλλάξει τακτική. Ναι. Πρέπει να ρίξει κατά γόνατο. Κρατάει απόσταση, κάνει boxing. Όχι. Είδες, πες τη δύναμη του αλλού. Τώρα μπορεί να μην ξέρει πολύ καλά να κάνει boxing. Εγώ τον έχει τριμώξει στα σκοινιά που λέει. Στα σύρματα, στη γωνία. Που είναι, αυτός είναι ένα πάρα πολύ καλός τρόπος για να ασκήσεις πίεση στον αντίπαλό σου. Ναι, και αυτό είναι Εκεί δεν μπορείς να γυρίσεις εύκολα ο αντίπαλος, τον πιέζεις στα σύρματα και έχεις όλο το χρόνο και το χώρο για να περάσεις αυτά που θα σου κάνουν ζημιά τα χτυπήματα. Και τον κουράζεις πολύ. Και τον κουράζεις πολύ, σωστά. Τον κουράζεις πάρα πολύ. Και αυτός έχει ανέβει full mount. Εκεί τώρα πάλι δίνει την πλάτη. Τώρα θα σετάρει για να πάρει την πλάτη κανονικά. Κοιτά να τον πάει στα σύρματα τώρα από ό,τι φαίνεται. Πέρασε τα hooks στα πόδια. Τα άγκιστρα που λέμε. Έχει περάσει καλά χτυπήματα. Αυτό το τελευταίο ήταν καλό. Πάει για το choke. Tap. Τελείωσε ο αγώνας. Τελείωσε ο αγώνας. Αυτό ήταν πολύ καλή τακτική από τον Καλαϊτζίδη. Πάρα πολύ καλή. Αρκετή διαφορά στη δύναμη. Λοιπόν, εδώ με τον Γιάννη Καλαϊτζίδη και τον Στέφανο Περίκου απολαύσαμε έναν δυνατό αγώνα και οι κριτές μας, φυσικά όπως το είδατε και εσείς, μας δώσανε την οδηγία να ανακοινώσουμε ότι η νικητής είναι ο Γιάννης Καλαϊτζίδης στην τρίγωνη Μητουλαγίου. Θερμό χειροκρότημα λοιπόν και για τους δύο αθλητές. Χειροκρότημα όμως και για την κυρία Άννη Σατόλη, επιχειρηματία η οποία θα κάνει την απονομή. Πάμε, δεν βγήκαμε. Πάμε, ρε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ.